Καλησπέρα σας. Καταρχάς, να δώσουμε συγχαρητήρια στον κύριο Τσομόκο για τα 10 χρόνια επιτυχούς παρουσίας του Delphi Forum. Στο σημερινό μας πάνελ θα συζητήσουμε για ένα θέμα το οποίο αποτελεί, κατά τη γνώμη μου, το πιο σημαντικό για την πορεία της οικονομίας μας, τις επενδύσεις. Έχουμε τη χαρά να είναι μαζί μας ο κύριος Παπαθανάσης, ο Υπουργός, ο οποίος είναι υπεύθυνος για τα περισσότερα χρηματοδοτικά επενδυτικά εργαλεία της χώρας, ο κύριος Θεοδωρόπουλος, επιχειρηματίας και πρόεδρος του ΣΕΒ, ο κύριος Μεγάλου, διευθύνων σύμβουλος της Τράπεζας Πειραιώς και ο κύριος Καραμούζης, πρόεδρος της Grant Thornton Consulting. Κύριε Υπουργέ, ήθελα να ξεκινήσω από εσάς πρώτα. Είχαμε μια σκοτεινή περίοδο που κατακριμνίστηκαν οι επενδύσεις, έφτασαν στο 10% του ΑΕΠ. Τα τελευταία 6 χρόνια έχουν γίνει σημαντικές προσπάθειες. Έχουμε φτάσει στο 16%, λίγο πάνω από το ποσοστό που είμαστε το 2009, αλλά υπολοιπόμαστε του μέσου όρου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που είναι 23%. Ποιες πρωτοβουλίες, ποιες νομοθετικές προτάσεις, τι δράσεις θα μπορούσαμε να πάρουμε για να επιταχύνουμε την επενδυτική άνοιξη που χρειάζεται η χώρα μας. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Καζά. Καταρχάς, να ξεκινήσω κι εγώ, να συγχαρώ τον κύριο Τσομόκο. Ξεκίνησε περίπου όταν βρεθήκαμε με τον Πρωθυπουργό στην αντιπολίτευση, ως πρόεδρο τότε της Νέας Δημοκρατίας, και έχουμε διατρέξει, θα έλεγα, μία πορεία και το Delphi Forum, αλλά και η Νέα Δημοκρατία, με αρκετά έτσι σημαντικά ορόσημα στην πορεία τους. Επομένως, είναι σημαντικό, κάνει μια εξαιρετική δουλειά, γιατί προάγει και την ελληνική επιχειρηματικότητα στο εξωτερικό. Νομίζω ότι δεν θα υπήρξε καλύτερη στιγμή να μιλάμε σήμερα για την ανάπτυξη της επενδύσης στην Ελλάδα, μετά μάλιστα από ένα σημαντικό γεγονός που τάραξε τις διεθνείς αγορές. Ένα γεγονός το οποίο δημιούργησε και πάλι ασύμμετρες συνθήκες σε όλο το παγκόσμιο οικονομικό γίγνεσθε. Και επειδή τα τελευταία χρόνια έχουμε περάσει πρώτα από την κρίση του COVID, ενός γεγονότος που έπαψε, θα έλεγα, ξαφνικά την κίνηση όλης της οικονομίας, στον πόλεμο και στην ενεργειακή κρίση, και πάλι τα αποτελέσματα σήμερα, μετά από όλα αυτά τα γεγονότα, εμείς ως Ελλάδα είχαμε και άλλα γεγονότα, γιατί είχαμε και τη μεταναστευτική κρίση, είχαμε και την κρίση με την Τουρκία το 2020, η Ελλάδα βρίσκεται στις πρώτες θέσεις στην ανάπτυξη της Ευρώπης. Και το να είσαι στις πρώτες θέσεις στην ανάπτυξη σημαίνει ότι ορισμένα θέματα έγιναν, δεν έτυχαν, και κυρίως το επενδυτικό περιβάλλον και το περιβάλλον του να δημιουργήσει μια χώρα η οποία να προσκαλεί και να δημιουργεί θετικές ειδήσεις και θετικές εικόνες για τους επενδυτές, ήταν ένα αποτέλεσμα μιας σκληρής δουλειάς, μεταρρυθμιστικής δουλειάς και επιτυχημένης σε πολλά σημεία. Προφανώς δεν έχουμε φτάσει εκεί που θέλουμε να φτάσουμε. Προφανώς ξεκινήσαμε με ένα επενδυτικό κενό πολύ σημαντικό. Όπως είπατε, έπρεπε να καλύψουμε, ξεκινήσαμε με κάτω από το 10%, είμαστε στο 16%, θέλουμε να φτάσουμε στο 20%. Όμως, ποια είναι η εικόνα της πατρίδας μας σήμερα? Η Ελλάδα βρίσκεται στις πρώτες θέσεις στις απορροφήσεις όλων των ευρωπαϊκών προγραμμάτων. Μόλις εχθές ανακοινώθηκε από την Επιτροπή ότι είμαστε δεύτεροι σε όλη την Ευρώπη στην απορρόφηση των προγραμμάτων του ΕΣΠΑ και ταυτόχρονα μέσα στις πρώτες 7 θέσεις στην απορρόφηση των προγραμμάτων του Ταμείου Ανάκαμψης. Ταυτόχρονα έχουμε για το 2025 να υλοποιήσουμε το μεγαλύτερο πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων των τελευταίων 15 ετών. Για να σας δώσω έτσι ένα μέγεθος, το 2019 το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων ήταν 5,4 δισεκατομμύρια ευρώ. Το 2025, φέτος δηλαδή,
Το πρόγραμμα των δημοσίων επενδύσεων, σύμφωνα με τον προϋπολογισμό, είναι 14,1 δισεκατομμύρια. Θα αυξηθεί κατά 500 εκατομμύρια, επειδή ακριβώς δημιουργείται χώρος και θα πάρουμε άλλα 500, επομένως θα πάμε στα 14,6 δισεκατομμύρια ευρώ. Και του χρόνου, το 2026, το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων θα υπερβεί τα 17 δισεκατομμύρια ευρώ. Επομένως, η στήριξη στην επιχειρηματικότητα, η δημιουργία συνθήκων έτσι ώστε να δημιουργεί συνθήκες εγγύησης για τους επιχειρηματίες και ένα περιβάλλον φιλικό, έχει δημιουργηθεί. Η κυβέρνηση και ο Κυριάκος Μητσοτάκης είναι μια κυβέρνηση και ένας πρωθυπουργός που εμπνέει εμπιστοσύνη. Νομίζω ότι η εικόνα της Ελλάδας μας, και εδώ το ακροατήριο σίγουρα έχει άμεση επαφή με όλο το ευρωπαϊκό οικονομικό γίγνεσθε, είναι τελείως διαφορετική από αυτή που ήταν το 2019. Αυτό που μένει να κάνουμε είναι να υλοποιήσουμε το πρόγραμμά μας, να τρέξουν δηλαδή όλα τα επενδυτικά προγράμματα που έχουμε, να διευρύνουμε την επενδυτική βάση, δηλαδή να δημιουργήσουμε συνθήκες πρόσβασης στον τραπεζικό τομέα, και είναι εδώ ο κύριος Μεγάλου, ο οποίος τρέχει προγράμματα μέσω της Ελληνικής Αναπτυξιακής Τράπεζας για να διευρύνει αυτή την περίμετρο. Θέλουμε περισσότερες επιχειρήσεις να μπορούν να έχουν πρόσβαση στο τραπεζικό τομέα. Σήμερα, σύμφωνα με τα στοιχεία που έχουμε περίπου 60.000 επιχειρήσεις. Παραλάβαμε πολύ λιγότερες σε ένα, θα έλεγα, αριθμό 300.000. Δεν φτάνουν. Θέλουμε να διευρύνουμε ακόμα περισσότερο τη βάση και βεβαίως να δημιουργήσουμε και τις συνθήκες της εγγύησης που απαιτούν επενδυτικές δραστηριότητες όπως του κυρίου Θεοδωρόπουλου, του κυρίου Καραμούζη, έτσι ώστε να επιταχύνουν. Γνωρίζω πολύ καλά ότι έχουμε δρόμο μπροστά μας. Η μεταρρυθμιστική πολιτική δεν σταματά και στη νέα συζήτηση που κάνουμε, εμείς ως χώρα είμαστε ανοιχτοί στις μεταρρυθμίσεις, κάτι το οποίο το φοβούνται άλλες χώρες. Κύριε Θεοδωρόπουλε, να έρθω σε εσάς. Ο κύριος Βασιλάκης επεσήμανε στο προηγούμενο πάνελ ότι εκτός από τον τουρισμό χρειάζονται να γίνουν επενδύσεις και σε πολλούς άλλους κλάδους. Ποιοι κλάδοι, κατά τη γνώμη σας, έχουν μεγαλύτερη ελκυστικότητα για παραγωγικές επενδύσεις? Σε ποιους εκτιμούμε ότι έχουμε συγκριτικά πλεονεκτήματα και οι επενδύσεις τεχνολογίας μπορούν να αποτελέσουν αιχμή του δώρατος? Κοιτάξτε, η ερώτηση που έχουμε συγκριτικό πλεονέκτημα είναι μια ερώτηση η οποία σηκώνει πολλή συζήτηση. Εγώ δεν πιστεύω στα συγκριτικά πλεονεκτήματα των χωρών. Πιστεύω στα συγκριτικά πλεονεκτήματα των επιχειρήσεων και του management. Γιατί κατά τη δική μου άποψη οι επιχειρήσεις είναι οι άνθρωποι τους και το πού θα βρεθούν οι ικανοί άνθρωποι οι οποίοι να μπορέσουν να δημιουργήσουν αξία είναι καθαρά θέμα ανθρώπων και όχι κλάδων μέσα σε μια οικονομία. Δεν πιστεύω ότι... Άλλωστε, η κεντρική προώθηση πολιτικών για να βοηθήσουν κλάδος μάλλον θυμίζει περισσότερο τις εποχές της αημνής του Κομεκών, που αποφασίζανε ότι η Βουλγαρία θα βγάζει τα κομπιούτερ, η Ρουμανία θα βγάζει κάτι άλλο, η Ουγγαρία τα λεωφορεία κτλ. Όπου υπάρχουν άνθρωποι με δύναμη, με δυνατότητες, να μην πω τώρα παραδείγματα γιατί θα αδικήσω κάποιους, έχουμε κλάδους που δεν φανταζόμασταν ποτέ ότι η Ελλάδα θα μπορούσε να πρωταγωνιστεί και όμως χάρη σε πολύ ικανούς επιχειρηματίες και επιχειρήσεις πάει καλά. Τώρα, στο δεύτερο θέμα της τεχνολογίας, είναι γεγονός ότι σήμερα στην Ελλάδα υπάρχει ένα οικοσύστημα νεοφυών επιχειρήσεων το οποίο πάει καλά, το οποίο πάει αρκετά καλά. Στο ΣΕΒ μόνο έχουμε 98 επιχειρήσεις μέλη, γιατί έχουμε ένα τμήμα για νεοφυείς επιχειρήσεις και αυτό μας δίνει δυνατότητα να το παρακολουθούμε από κοντά και στις οικονομικές του αποδόσεις και στην πρόοδό του κτλ. Πάει αρκετά καλά, βεβαίως θα μπορούσε να πηγαίνει καλύτερα. Υπάρχουν κάποια θέματα χρηματοδότησης σε αυτές τις επιχειρήσεις και όχι τόσο όταν είναι πάρα πολύ μικρές, όσο όταν φτάνουν ένα μέγεθος 20, 30, 40 εκατομμυρίων, που είναι μικρές για να χρηματοδοτηθούν με μεγάλους διεθνείς οργανισμούς και μεγάλες όμως για να σηκώσουν λεφτά από 1, 2, 3 ιδιώτες. Παρ' όλα αυτά, εκεί προχωράμε. Υπάρχει όμως και ένα άλλο θέμα στην τεχνολογία, το οποίο ειδικά νομίζω ότι δημιουργείται μια ευκαιρία τώρα με την ανάπτυξη της αμυντικής βιομηχανίας. Η αμυντική βιομηχανία, την οποία η χώρα μας δεν είναι στο 0, παρόλο ότι η γενική αντίληψη είναι ότι δεν υπάρχει αμυντική βιομηχανία στην Ελλάδα,
είναι μια λανθασμένη αντίληψη. Υπάρχουν αρκετές επιχειρήσεις. Σε μια σύσκεψη που αποφασίσαμε να κάνουμε στο ΣΕΒ και να καλέσουμε τις εταιρείες οι οποίες ασχολούνται με αμυντική βιομηχανία, ήρθαν πάνω από 50 επιχειρήσεις, μεταξύ των οποίων κάποιες και με πολύ σημαντικούς τζίρους και με πολύ σημαντικά μεγέθη. Εκεί λοιπόν πρέπει να υπάρξει μια συνεργασία τεχνολογίας μεταξύ των ελληνικών και ευρωπαϊκών επιχειρήσεων και νομίζω ότι θα είναι ένας τομέας ο οποίος θα δώσει τη δυνατότητα πραγματικά να προσθέσουμε σημαντική αξία, με δεδομένο βέβαια ότι υπάρχουν και όλα αυτά τα κονδύλια για το ReArm τώρα στην Ευρώπη, τα οποία πρέπει και η Ελλάδα δυναμικά. Μην ξεχνάμε ότι έχουμε ναυπηγεία, έχουμε την ελληνική αεροπορική βιομηχανία, η οποία είναι αναξιοποιητή και για την οποία πρέπει να αξιοποιηθεί. Είναι ένας κυμόμενος γίγαντας, ο οποίος τώρα σε αυτή την εποχή νομίζω ότι μπορεί να φέρει πραγματικά μεγάλη προστιθέμενη αξία στην Ελλάδα, αλλά και πολλοί άλλοι όμιλοι, όπως του κυρίου Μυτιληναίου που φτιάχνει το hub τώρα στο Βόλο και έχει φτιάξει και όλα. Δεν ξέρω πόσοι ξέρουμε ότι το hub του κυρίου Μυτιληναίου στο Βόλο, εκτός από τα ελληνικά Leopard, έχει φτιάξει περίπου άλλα 1000 Leopard για άλλες χώρες στον κόσμο. Έχουμε αμυντική βιομηχανία και για να πούμε και ένα μυστικό, πολλές επιχειρήσεις μέχρι τώρα δεν το διαφήμιζαν, γιατί όπως ξέρετε το να είσαι αμυντική βιομηχανία αυτόματα δεν τηρεί τα κριτήρια του ESG. Άρα λοιπόν το κρύβανε και τώρα που ήρθε η εποχή του βγήκαν να το πούμε και θα χαρούμε και εμείς σαν Έλληνες ότι έχουμε αμυντική βιομηχανία. Κύριε Μεγάλου, να έρθω σε εσάς. Τα τελευταία χρόνια υφίσταται μια έντονη κριτική κατά των τραπεζών ότι δεν χρηματοδοτούν κυρίως μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Η εικόνα αυτή βλέπουμε να αποτυπώνεται και σε μια έρευνα που έκανε η SAFE της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, όπου σημαντικό ποσοστό των ερωτηθέντων αναφέρει ότι δεν προχωρά καν σε αίτημα χρηματοδότησης, θεωρώντας βέβαιη την αποτυχία. Συγχρόνως όμως οι τράπεζες παρουσιάζουν μια πολύ σημαντική πιστωτική επέκταση και στα επιχειρηματικά τους πλάνα έχουν πολύ φιλόδοξους στόχους για χρηματοδότηση νέων επιχειρήσεων. Ποια είναι η πραγματική εικόνα? Έχουν οι τράπεζες τη διάθεση και τα εργαλεία να χρηματοδοτήσουν μικρομεσαίες επιχειρήσεις? Μας παρακολουθούν πάρα πολλοί επιχειρηματίες. Τι θα τους συμβουλεύατε? Κύριε Καζά, ευχαριστώ για την πρόσκληση και τους εκλεκτούς καλεσμένους εδώ στο πάνελ. Εγώ θα πάω ένα βήμα πίσω, ξεκινώντας από την ανάπτυξη της χώρας. Το 2024 αναπτυχθήκαμε με ένα ποσοστό της τάξης του 2,3%, το GDP, το οποίο ήταν ένα από τα υψηλότερα στην Ευρώπη και πολλαπλάσιο του μέσου όρου, που είναι έτσι μια καλή ένδειξη για το πού βρισκόμαστε σαν χώρα. Παράλληλα, οι τράπεζες, και θα σταθώ στην Πειραιώς, χρηματοδοτήσαμε την ελληνική οικονομία περισσότερο από ό,τι οποιαδήποτε άλλη χρονιά τα τελευταία χρόνια. Δηλαδή, εμείς, για να καταλάβετε, είχαμε ένα net credit expansion, όπως το μετράμε, δηλαδή καθαρή αύξηση της πιστώσεων στην ιδιωτική οικονομία της τάξεως του 12%, που ήταν ένα από τα μεγαλύτερα ποσοστά στο ευρωπαϊκό τραπεζικό σύστημα. Και βέβαια ένα απόλυτο μέγεθος που ήταν πάνω από 3 δισεκατομμύρια net credit expansion. Ένα μεγάλο μέρος από αυτήν την χρηματοδότηση απευθύνθηκε σε SME, σε μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Ένα ικανό μέρος σε μεγάλες επιχειρήσεις, οι οποίες θα έλεγα ότι είναι η ατμομηχανή των επενδύσεων και βεβαίως λαμβάνουν ένα μέρος σημαντικό της χρηματοδότησης, αλλά και οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις και τα small businesses είχαν τη δυνατότητα να χρηματοδοτηθούν. Η Πειραιώς, αλλά και γενικότερα το τραπεζικό σύστημα, αυτή τη στιγμή που βρισκόμαστε, έχει και τα κεφάλαια και τη ρευστότητα και την ικανότητα διαχείρισης πιστωτικών κινδύνων, αλλά και τη διάθεση να χρηματοδοτήσει οποιοδήποτε project είναι
χρηματοδοτήσιμο, με την έννοια ότι αντέχει σε μία σοβαρή πιστοληπτική εξέταση της ικανότητας του project να πάει μπροστά, είτε σαν επιχείρηση, είτε σαν αυτόνομο project. Και πραγματικά θα έλεγα ότι εδώ που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή, όλο το ελληνικό τραπεζικό σύστημα είναι σε θέση να χρηματοδοτήσει projects τα οποία είναι πραγματικά άξια χρηματοδότησης. Στην Ελλάδα έχουμε πάρα πολλά τέτοια projects. Οι μεγάλες επιχειρήσεις αυτή τη στιγμή είναι σε θέση να δανείζονται με χαμηλότερο κόστος από ό,τι θα δανείζονταν αν βγαίνανε στη διεθνή αγορά, είτε στις ευρωπαϊκές τράπεζες είτε στις αγορές. Όλα αυτά τα λέω όχι όπως βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή, αλλά μία εβδομάδα πίσω κοιτώντας, γιατί αυτή τη στιγμή κανείς δεν μπορεί να δανειστεί σε καμία αγορά. Αλλά η αλήθεια είναι ότι στο stratification που υπάρχουν οι μεγάλες επιχειρήσεις οι οποίες δανείζονται πολύ φτηνότερα από ό,τι θα δανειζόντουσαν στην Ευρώπη και ο ανταγωνισμός μεταξύ των τραπεζών είναι ισχυρός και αυτός οδηγεί στο χαμηλό pricing, ας το πούμε έτσι. Υπάρχουν οι μικρές μεσαίες επιχειρήσεις οι οποίες έχουν τη δυνατότητα πρόσβασης στο δανεισμό, διότι έχουν τα οικονομικά στοιχεία, έχουν τα audited accounts, έχουν την διάθεση να ακολουθήσουν κανόνες και να μπορέσουν να χρηματοδοτηθούν. Και υπάρχουν και μία μεγάλη μερίδα small businesses που πολλές φορές είναι και με ελάχιστους εργαζόμενους, 1-2, οι οποίοι δεν έχουν και τα στοιχεία και αυτοί είναι που αντιμετωπίζουν αυτές τις δυσκολίες. Εμείς, σαν τράπεζες, θα έλεγα, από τα χρόνια της κρίσης πάθαμε και μάθαμε. Και τώρα δεν θέλουμε να ξαναπάθουμε αυτό το οποίο μας δημιούργησε τα προβλήματα που είχαμε στα χρόνια της κρίσης, αν και όπως έχουμε πει πολλές φορές, δεν ήταν οι τράπεζες αυτές που δημιούργησαν το πρόβλημα της κρίσης στην Ελλάδα. Πάντως, η ικανότητα των τραπεζών να κάνουν underwrite πιστωτικό ρίσκο και όπως φαίνεται και από τα στοιχεία του κόστος ρίσκου, του cost of risk, όπως λέμε, στους ισολογισμούς των τραπεζών τα τελευταία χρόνια, δείχνει ότι υπάρχει μία σωστή ανάλυση του κινδύνου, υπάρχει μία σωστή χρηματοδότηση, η οποία αντικατοπτρίζεται στο κόστος ρίσκου, το οποίο δείχνουν οι τράπεζες στους ισολογισμούς τους, που αυτή τη στιγμή είναι σαν να είμαστε μία χώρα, σαν να είμαστε μια τράπεζα στην Ευρώπη, στη Γαλλία, στο Βέλγιο. Είναι τόσο χαμηλό το cost of risk, κάτω από 50 basis points σαν απόλυτο μέγεθος, που είναι ένα εξαιρετικά έτσι, σοβαρό και καλό μέγεθος. Και γι' αυτό το λόγο είμαστε στην κατάσταση που βρισκόμαστε, με συνεχή αύξηση ρευστότητας, καταθέσεων, κεφαλαίων και τη δυνατότητα πλέον και να πληρώνουμε και μερίσματα. Αλλά ήθελα να μείνω λέγοντας ότι διάθεση, ρευστότητα και ανάλυση του πιστωτικού κινδύνου τέτοια που να μας δίνει τη δυνατότητα να χρηματοδοτήσουμε προγράμματα έχουμε. Και ειδικά στην Πειραιώς έχουμε μια εξαιρετική συνεργασία με όλους τους φορείς, Αναπτυξιακή Τράπεζα, EIB, παλαιότερα EBRD, για να μπορέσουμε να χρηματοδοτήσουμε και κομμάτια της αγοράς, τα οποία μας βοηθούν τα κεφάλαια που παίρνουμε από τους ευρωπαϊκούς οργανισμούς να χρηματοδοτήσουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Καραμούζη, θέλουμε τη δικιά σας γνώμη για τις επενδύσεις. Υπάρχουν πολλές θετικές πρωτοβουλίες από την κυβέρνηση. Υπάρχει ένα θετικό οικονομικό κλίμα. Τι χρειάζεται για να έχουμε μια επενδυτική άνοιξη? Ευχαριστώ πολύ. Πρέπει να παραδεχτούμε όλοι ότι τα τελευταία χρόνια έχει γίνει μεγάλη πρόοδος. Έχει αποκατασταθεί η σοβαρότητα, η επενδυτική ελκυστικότητα και η οργανωμένη παρέμβαση στην αγορά από την κυβέρνηση και έχουν προσελκύσει επενδύσεις και έχουν γίνει σοβαρές προσπάθειες η χώρα να είναι ένας τόπος που για τους επενδυτές είναι ελκυστικός.
Παρά τα αυτά, για να είμαστε ειλικρινείς, να παραδεχτούμε ότι η κρίση της περασμένης δεκαετίας δεν ευνόησε τις επενδύσεις. Τα μνημόνια δεν οδήγησαν σε επενδύσεις, μας πήγαν πίσω. Άρα το σημείο εκκίνησης είναι ένα πολύ δύσκολο και προκλητικό σημείο για όλους μας. Σήμερα, ατυχώς, το παραγωγικό μοντέλο που συζητάνε όλοι δεν έχει αλλάξει. Η ιδιωτική κατανάλωση σαν ποσοστό του ΑΕΠ παραμένει στο 68%, το ίδιο ήταν και πριν 15-20 χρόνια. Οι επενδύσεις παγίου κεφαλαίου σαν ποσοστό του ΑΕΠ είναι στο 16%, περίπου 6 μονάδες κάτω από το μέσο όρο της Ευρωζώνης. Η εθνική αποταμίευση είναι στο 11%, στο μισό του μέσου όρου της Ευρωζώνης. Άρα, έχουμε μία χρόνια υστέρηση επενδύσεων στην Ελλάδα. Και επειδή οι άλλοι τρέχουν γρήγορα, είχαν τρέξει γρήγορα, και επειδή εμάς η κρίση μας κληρονόμησε ένα μεγάλο πρόβλημα, αυτό το οποίο βάζω στο τραπέζι είναι ότι πρέπει να βρούμε τρόπους να τρέξουμε γρηγορότερα. Γιατί? Γιατί η παραγωγικότητα της εργασίας σήμερα είναι μόνο στο 56% του μέσου όρου της Ευρωζώνης. Το κατακεφαλήν εισόδημα είναι στο 57% του μέσου όρου και ο κύριος Τουρνάρας είπε ότι θέλουμε 20 χρόνια να φτάσουμε στο μέσο όρο. Τα ελλείμματα στο ισοζύγιο τρεχουσών συναλλαγών συνεχίζονται να διευρύνονται και οι προβλέψεις διεθνών οργανισμών είναι ότι οι μακροχρόνιοι ρυθμοί ανάπτυξης θα συγκλίνουν στο 1%. Πώς αλλάζουμε πώς κινούμε τη βελόνα σε μια άλλη αναπτυξιακή τροχιά είναι ένα από τα ζητούμενα. Η χώρα αντιμετωπίζει μια σειρά από δομικά ζητήματα που πρέπει να αντιμετωπιστούν. Η γεωγραφική απόσταση από τα κέντρα της Ευρώπης είναι ένα θέμα. Χρειαζόμαστε ισχυρές μεταφορές. Το ότι δεν έχουμε συνδρομικό δίκτυο δυνατό είναι ένα πρόβλημα και μην το αγνοούμε. Η εγχώρια αγορά συρρικνώνεται. Κάθε δεκαετία χάνουμε 600.000 πληθυσμό, που σημαίνει ότι όσο και να αυξάνεται το ΑΕΠ, δεν είναι η αγορά αυξανόμενη, είναι μειούμενη. Κάτι πρέπει να κάνουμε γι' αυτό. Το δημογραφικό είναι μια εθνική πρόκληση που δίνουμε ψίχουλα και περιμένουμε να έχουμε αποτέλεσμα. Οι ελληνικές επιχειρήσεις, να πούμε τις αλήθειες, είναι πολύ μικρές να ανταγωνιστούν. Δεν έχουν δυνατότητες στο νέο περιβάλλον, πρέπει να δημιουργηθούν ισχυρότερα σχήματα επάνω σε νέα βάση. Και αυτή είναι μια μεγάλη πρόκληση. Και τέλος, οι ξένες επενδύσεις που έρχονται, και μπράβο στην κυβέρνηση και τις οφείλουμε γι' αυτό, είναι 50% σε ακίνητα και 30% περίπου σε εφιστάμενες επιχειρήσεις. Καλά είναι τα ακίνητα, να μην τα κατηγορούμε, γιατί έρχονται εδώ επενδυτές, έτσι, αλλά χρειαζόμαστε πιο πολλές παραγωγικές επενδύσεις. Ευχαριστώ. Κύριε Υπουργέ, να πιαστώ από το τελευταίο που είπε ο κύριος Καραμούση. Είχαμε μια μεγάλη αύξηση ξένων επενδύσεων στη χώρα μας, αλλά κυρίως αυτές κατευθύνθηκαν ή σε data centers ή σε αγορά κινήτων ή σε εξαγορά επιχειρήσεων. Ο κύριος Θεοδωρόπουλος σε ένα προηγούμενο πάνελ επεσήμανε ότι χρειαζόμαστε παραγωγικές επενδύσεις γιατί έχουν πολύ μεγάλη προσθέμενη αξία. Ποια μέτρα κατά τη γνώμη σας χρειάζεται να πάρουμε για να μπορέσουμε να προσελκύσουμε τέτοιου είδους ξένες επενδύσεις? Επειδή ακριβώς τέθηκε το θέμα της διεύρυνσης και της πιστωτικής επέκτασης, θέλω να πω, και αυτό είναι ένα γεγονός, ότι μόνο από δημόσιους πόρους η δυνατότητα επενδύσεων για φέτος και τον επόμενο χρόνο μπορεί να ανέλθουν, δηλαδή από τους πόρους του Ταμείου Ανάκαμψης και από το ΕΣΠΑ 21-27, διατίθενται περίπου 8 δισεκατομμύρια, 8 με 8,5 δισεκατομμύρια, που μπορεί να μοχλεύσουν περίπου 18 με 19 δισεκατομμύρια σε επενδύσεις. Ποιο είναι το ζητούμενο? Γιατί είναι εδώ και η Ελληνική Αναπτυξιακή Τράπεζα Επενδύσεων με τον πρόεδρο και τη διευθύνουσα σύμβουλο που συμμετέχει σε VCs και private equities. Ποιες είναι οι προκλήσεις? Οι προκλήσεις, καταρχάς, είναι ότι το περιβάλλον, ενώ βελτιώνεται, πρέπει προφανώς να τρέξουμε μεγαλύτερη ταχύτητα, έτσι ώστε να δημιουργήσουμε συνθήκες ταχύτερης αδειοδότησης των επενδύσεων. Αυτό είναι κάτι το οποίο το ξεκινήσαμε από την πρώτη μέρα το 2019, επιταχύναμε και διευκολύναμε τις επενδύσεις. Δεν είναι το ίδιο περιβάλλον αυτό το οποίο είχαμε πριν από 5,5 χρόνια. Άλλωστε, μέσα στο DNA μας είναι ότι εμπιστευόμαστε τον ιδιωτικό τομέα, γι' αυτό
Το γνωρίζετε κι εσείς, κύριε Καζά, ότι έχουμε βγάλει έξω από το κράτος αρμοδιότητες που έκανε το κράτος, εμπιστευόμενοι τους ορκωτούς ελεγκτές, τους οικονομολόγους, τους μηχανικούς, κάτι το οποίο δηλαδή διευκολύνει την επιχειρηματικότητα έτσι ώστε να δημιουργηθεί αυτό το buffer εμπιστοσύνης μεταξύ της επιχειρηματικής κοινότητας και του κράτους. Είναι κάτι το οποίο το κάνουμε συνεχώς, απλοποιούμε διαδικασίες. Προφανώς είχαμε μείνει πίσω σε θέματα που ήταν κρίσιμα και δημιουργούν ακόμα καθυστερήσεις, όπως είναι η ολοκλήρωση του κτηματολογίου, όμως το περιβάλλον δεν είναι το ίδιο. Και δεν είναι το ίδιο διότι βλέπουμε μία μεγάλη εισρωή άμεσων ξένων επενδύσεων και επενδύσεων που ναι μεν είναι σε ακίνητη περιουσία και σε ανάπτυξη real estate, αλλά βλέπουμε και παραγωγικές διαδικασίες να μπαίνουν μέσα στο επιχειρηματικό περιβάλλον της Ελλάδας, δημιουργώντας νέες θέσεις εργασίας. Το γεγονός ότι μειώθηκε η ανεργία στο 8,7, που πλέον η Ελλάδα δεν είναι η χώρα με τη μεγαλύτερη ανεργία, μπροστά από εμάς είναι η Νορβηγία, είναι η Φιλανδία, είναι η Ισπανία, είναι κάτι το οποίο σηματοδοτεί μια αλλαγή κυβερνητική στο να δημιουργήσουμε συνθήκες και επιχειρηματική δραστηριότητα να δημιουργηθούν αυτές οι θέσεις εργασίας. Τώρα, μίλησε ο κύριος Θοδωρόπουλος, γιατί θα ήθελα να αγγίξω λίγο και το θέμα της ναυπηγοεπισκευαστικής βιομηχανίας, ότι όταν ξεκινήσαμε το 2019 δεν είχαμε ναυπηγοεπισκευαστική βιομηχανία. Σήμερα έχουμε μια βιομηχανία η οποία αρχίζει να προχωρά με ταχύτερα βήματα. Προφανώς και άλλες, και μπαίνοντας σήμερα μετά από μια συζήτηση σοβαρή σχετικά με τη ρήτρα διαφυγής και τα αποτελέσματα του πολέμου της Ρωσίας, μπήκαμε σε μια νέα εποχή όπου έχουμε και την έκθεση Draghi που μιλάει για την ανάγκη επενδύσεων περίπου 800 δισεκατομμυρίων για να μπορέσουμε να προλάβουμε την ανταγωνιστικότητα, και τα είδαμε τώρα το τι συνέβη με τον προστατευτισμό Τραμπ, αλλά ταυτόχρονα είναι μια μεγάλη ευκαιρία διότι ξυπνάει η Ευρώπη, ξύπνησε η Ευρώπη και ξαφνικά μιλάει για ένα δόγμα αμυντικό ενιαίο που μας δίνει και εμάς, μετά από αυτή τη συζήτηση, ένα περιθώριο με τη ρήτρα διαφυγής να μπορέσουμε να ανακατευθύνουμε κάποιους πόρους που ούτως ή άλλως είχαμε διαθέσιμους μέσα από την ανάπτυξη προς κοινωνικά θέματα και στήριξη της κοινωνίας. Επομένως, μια μεγάλη ευκαιρία έρχεται από όλη την αμυντική προσπάθεια που δημιουργεί η Ευρώπη και έχουμε πράγματι ελληνικές εταιρείες που μπορεί να συμμετέχουν σε αυτή την προσπάθεια. Έχουμε μια μεγάλη δυνατότητα χρηματοδότησης με πολύ χαμηλά επιτόκια μέσω του Ταμείου Ανάκαμψης, και εδώ θα πρέπει να παραδεχτούμε, ας πούμε, ότι έχουμε ένα θέμα. Το γνωρίζουν οι συστημικές τράπεζες. Ότι έχουμε έλλειψη έργων ψηφιακών έργων. Αυτή τη στιγμή, αν είχαμε περισσότερα ψηφιακά έργα, το Ταμείο Ανάκαμψης, ας πούμε, στο σκέλος το δανειακό, θα είχε τρέξει πολύ πιο γρήγορα. Και οι τράπεζες διατίθενται να δώσουν δάνεια σε ψηφιακές επενδύσεις με πολύ χαμηλό επιτόκιο. Επομένως, υπάρχουν στοιχεία τα οποία μπορούμε να βελτιώσουμε ως προς το μεταρρυθμιστικό μας δρόμο, έτσι ώστε να απλοποιήσουμε διαδικασίες, θέματα που τρέχουν, που ούτως ή άλλως θα οριμάσουν, που έχουν σχέση με την επιτάχυνση, την αδειοδοτική, όπως είναι η ολοκλήρωση του κτηματολογίου, και από εκεί και πέρα η μεταρρυθμιστική μας ροή και το μεταρρυθμιστικό μας έργο θα συνεχιστεί, γιατί ακριβώς θέλουμε να συνεχίσουμε την επιτάχυνση των επενδύσεων κάτω από συνθήκες τελείως διαφορετικές. Βλέπουμε, ας πούμε, ότι στα δημόσια έργα, γιατί είδα και τον κύριο Εξάρχου που ήρθε, στα δημόσια έργα είναι και λόγω του Ταμείου Ανάκαμψης έχουμε τέτοια μεγάλη ταχύτητα στα δημόσια έργα που αντιμετωπίζουν πρόβλημα οι τεχνικές εταιρείες να καλύψουν τις ανάγκες των τεχνικών έργων που τρέχουν στην πατρίδα μας. Και βεβαίως το δημογραφικό είναι ένα σοβαρό πρόβλημα. Τρέχει ένα πρόγραμμα το οποίο τρέχει από το Ταμείο Ανάκαμψης, αλλά τρέχει γενικά ένα πρόγραμμα για τη στήριξη της οικογένειας ύψους 6,5 δισεκατομμυρίων ευρώ. Αλλά από εκεί και πέρα, γενικά, η ανάπτυξη, το δημογραφικό, η στήριξη επιχειρηματικότητας, η νέα συζήτηση
για το νέο μεσοπρόθεσμο δημοσιονομικό πρόγραμμα, το οποίο ξεκινά μετά το 2000, άλλωστε είναι και ο τίτλος αυτής της συζήτησης, μετά το 2027, δηλαδή το 2028-2034, τι ακριβώς προτεραιότητες θα βάλουμε. Ναι, η θέση της Ελλάδας είναι ότι θέλουμε να ανακατευθύνουμε προτεραιότητες σε καινοτόμες δράσεις, σε καινοτόμες επενδυτικές δραστηριότητες. Ναι, έχουμε θέματα στήριξης της πολιτικής συνοχής, γιατί δεν μπορεί να υπάρχει ενιαία αγορά χωρίς να υπάρχει πολιτική συνοχής και η σύγκληση των περιφερειών. Και ναι, θέλουμε να συνεχίσουμε στην περαιτέρω δημιουργία αυτού του ελκυστικού περιβάλλοντος για να έρθουν όλο και περισσότερες επιχειρήσεις να επενδύσουν στην πατρίδα μας. Ο κύριος Θεοδωρόπουλος θα ήθελε να κάνει ένα σχόλιο. Κύριε Υπουργέ, νομίζω ένα πράγμα το οποίο πρέπει να κάνουμε για να βοηθήσουμε πολύ τις επενδύσεις στην Ελλάδα σύντομα είναι να επαναφέρουμε ένα νόμο που καταργήθηκε το 2011, που το 30% των αμυντικών δαπανών της χώρας έπρεπε να είναι από εγχώρια προστιθέμενη αξία. Δεν το είπα καλά. Σε κάθε αμυντική δαπάνη θα πρέπει να περιέχεται ένα 30% εγχώριας προστιθέμενης αξίας. Αυτό νομίζω ότι θα δημιουργήσει, θα βοηθήσει επιχειρήσεις και της πολεμικής βιομηχανίας, αλλά και της τεχνολογίας. Ναι, βεβαίως. Ένα σχόλιο που θέλω να κάνω εγώ είναι ότι πρέπει να σταθούμε στο πολύ επιτυχημένο παράδειγμα του πώς οργανωθήκαμε γύρω από το Ταμείο Ανάκαμψης, το Recovery and Resilience Fund. Ήμουνα πρόσφατα πριν από 2 εβδομάδες στις Βρυξέλλες και μου έλεγαν ότι η Ελλάδα ήταν υπόδειγμα απορροφητικότητας, ειδικά στον ιδιωτικό τομέα. Οι τράπεζες έπαιξαν ένα πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στη βοήθεια του να μοχλευθούν αυτά τα χαμηλότοκα δάνεια που ήταν διαθέσιμα και η τελική επένδυση η οποία έγινε ήταν πολλαπλάσια των διαθεσίμων. Έτσι, και αυτό θα μπορούσε να ήταν ένα μοντέλο το οποίο θα μπορούσε να δουλέψει επιτυχώς και αξίζει τον κόπο να προσπαθήσουμε να το περάσουμε και στην Κομισιόν και στο θέμα του defense. Διότι στο defense, που συμφωνώ με τον κύριο Θεοδωρόπουλο, θέλουμε προσθέμενη αξία και είναι και επιταγή της Ευρωπαϊκής Ένωσης ότι οι επενδύσεις που θα γίνουν δεν θα αφορούν μία χώρα μόνο, αλλά θα είναι τουλάχιστον 2 χώρες οι οποίες θα εμπλέκονται. Το defense είναι μία πάρα πολύ μεγάλη ευκαιρία. Για μένα είναι το επόμενο Recovery and Resilience Fund, το οποίο θα μπορούσε να μας χρηματοδοτεί την ανάπτυξη της χώρας τα επόμενα 10 χρόνια. Και αν το βλέπαμε σε σχέση με το πώς είχαμε οργανωθεί τράπεζες, ιδιωτικός τομέας με τη συμμετοχή την κεφαλαιακή και επιχειρήσεις με το CAPEX, το οποίο σε μεγάλο βαθμό έχει και τη ζήτηση έτοιμη από πλευράς κυβερνήσεων, θα μπορούσε να ήταν ένα πολύ καλό παράδειγμα για να μπορέσουμε να δώσουμε όθηση στην ανάπτυξη. Κύριε Καραμούζη, έχουμε 4 λεπτά ακόμα. Ποια δέσμη μέτρων πολιτικής και ποια αναπτυξιακή στρατηγική θα μπορούσε να οδηγήσει, κατά τη γνώμη σας, σε μια διαρκή επενδυτική άνθηση? Ευχαριστώ πολύ. Ήθελα να πω 2 πράγματα έτσι πιο συγκεκριμένα. Αυτή τη στιγμή είμαστε σε επενδύσεις παγίου κεφαλαίου στο 16% του ΑΕΠ. Θέλουμε να πάμε στο 22-23 για να μιλάμε σοβαρά για μια αλλαγή στο δίχτυ του 1% growth, να πάμε στο 2,5-3 μακροχρόνια. Για να γίνει αυτό θέλει κάποιες πιο ρηξικέλευτες πρωτοβουλίες. Ξεκινώ. Αμυντική βιομηχανία. Ένα κεφάλαιο, το είπαν, δεν το αναφέρω. Δεύτερον, διαχείριση υδάτινων πόρων. Πρέπει να γίνει εθνικό σχέδιο για τη διαχείριση υδάτινων πόρων. Αφαλατώσεις. Το πρόβλημα έρχεται, είναι μπροστά μας. Ακούω ότι η κυβέρνηση προετοιμάζεται. Πρέπει να γίνουν πάρα πολύ μεγάλες επενδύσεις για να μείνουμε από νερό, κυρίως στο νότο. Τρίτον, αγροτικός τομέας στην οτροφία. Η κατάσταση εκεί είναι για γέλια. Παρέχονται κυβερνήσεις και δεν γίνεται τίποτα. Είναι ποτέ δυνατόν η χώρα αυτή να έχει 1% του ΑΕΠ στον αγροτικό τομέα? Χρειάζονται εκεί τομές. Θα έπρεπε, κατά τη γνώμη μου, η Νέα Δημοκρατία να τις κάνει το 19. Τώρα είναι πιο δύσκολο. Άρα, αν θέλουμε να έχουμε ανάπτυξη, ο αγροτικός τομέας πρέπει να μπει στην εικόνα. Η Ολλανδία, σε 20 χρόνια από τίποτα, έγινε ο δεύτερος μεγαλύτερος εξαγωγέας αγροτικών προϊόντων στην Ευρώπη. Με τη μισή γη τη δική μας. Ενίσχυση μεταφορών υποδομών και άλλων υποδομών. Δεν μπορούμε να προχωρήσουμε χωρίς να έχουμε ένα δίκτυο σιδηροδρόμων, λιμάνια, τα οποία μας δίνουν πρόσβαση
στην Δυτική Ευρώπη και στην Ανατολική Ευρώπη. Έτσι, ενέργεια. Στο κόστος παραγωγής των επιχειρήσεων των ελληνικών, το κόστος ενέργειας είναι 2 ή 3 φορές παραπάνω από το μέσο ευρωπαϊκό. Αυτό δεν μπορεί να συνεχίσει. Υποκατάσταση εισαγωγών. Πριν μερικά χρόνια, όποιος έλεγε αυτή τη λέξη έτρωγε ξύλο. Είναι στοιχειώδης βασική πολιτική. Δεν μπορεί να συνεχίσουμε να εισάγουμε ντομάτες από την Ολλανδία. Ούτε λεμόνια, ούτε μια σειρά από άλλα προϊόντα, τα οποία μπορούμε να τα παράξουμε εγχώρια. Χρειάζεται μια πολιτική σε αυτό το τομέα. Βαθιές αλλαγές στη δημόσια διοίκηση όσον αφορά όλη τη διαδικασία εγκρίσεων επενδύσεων. Εγώ ήμουν τραπεζίτης πρώην, συνταξιούχος, τώρα είμαι επενδυτής και ζω πιο ζωντανά τα προβλήματα το να πάρεις αδειοδότηση για οτιδήποτε πας να κάνεις, το οποίο είναι νόμιμο και έχει και προσθέμενη αξία. Προσέλκυση ξένων παραγωγικών επενδύσεων, τα είπε ο Υπουργός, πρέπει να κάνουμε μεγαλύτερη προσπάθεια να φέρουμε ξένες επενδύσεις. Το θέμα το δημογραφικό είναι τεράστιο. Αυτά που προσφέρουμε στα κίνητρα δεν κάνουν τίποτα. Πρέπει να δούμε 10-20 χρόνια μπροστά, γιατί τόσο χρειάζεται. Οι γεννήσεις σήμερα είναι το 1,2% αναγόνιμη γυναίκα. Αυτό μας οδηγεί σε καταστροφή εθνική, το καταλαβαίνουμε. Έτσι, πάμε σε 7,5 εκατομμύρια πληθυσμό το 2050. Αυτό είναι ανεκτό από όλους μας. Είναι ένα σοβαρό θέμα. Και το τελευταίο, πρέπει να συνεχίσει την προσπάθεια που κάνει η κυβέρνηση να προσελκύσει ξένους εργαζόμενους. Αφού είμαστε εντάσσεως εργασίας, το κόστος εργασίας ανεβαίνει, πώς θα έχουμε ελκυστικές επενδύσεις εδώ. Σε κάθε περίπτωση, θεωρώ, όπως είπα, ότι έχει γίνει μεγάλη πρόοδος. Έτσι. Υπάρχουν μεγάλες δυνατότητες να πάμε μπροστά και πρέπει να είμαστε αισιόδοξοι την επόμενη μέρα, γιατί από εμάς εξαρτάται αν η χώρα θα πάει μπροστά ή πίσω. Να ευχαριστήσουμε καταρχάς όλους τους παρευρισκόμενους και να ζητήσουμε συγγνώμη από τους όρθιους που δεν υπήρχε δυνατότητα να καθίσουν. Να πούμε ότι για να υπάρξει μια επιχειρηματική άνοιξη στη χώρα μας, επενδυτική, χρειάζεται η αρμονική συνεργασία της πολιτείας, της επιχειρηματικής κοινότητας και του τραπεζικού κλάδου. Και νομίζω ότι σήμερα είχαμε ένα πετυχημένο παράδειγμα αυτής της συνεργασίας. Σας ευχαριστώ όλους.